Αν υπάρχει ένα φρούτο που αποδεικνύει ότι τα ακριβά αρώματα μπαίνουν σε μικρά μπουκαλάκια, αυτό είναι το bilberry. Το μικροσκοπικό, σκούρο μούρο που εδώ και αιώνες πρωταγωνιστεί σε λαϊκές θεραπείες, παραδοσιακές κουζίνες και νεότερες επιστημονικές έρευνες. Αν και συχνά μπερδεύεται με το blueberries, το bilberry έχει το δικό του χαρακτήρα και μια εντυπωσιακή λίστα από ωφέλη. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι κάνει το bilberry τόσο ξεχωριστό. Θα βουτήξουμε στις πιο ενδιαφέρουσες έρευνες, ειδικά για την υγεία των ματιών, και θα ανακαλύψουμε γιατί αυτός ο μικρός μπλε θησαυρός έχει χτίσει τόσο μεγάλη φήμη. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή για να μαθαίνεις πρώτος απλούς τρόπους και μυστικά που θα βελτιώσουν την υγεία σου. Τι είναι το bilberry και γιατί μιλάμε όλοι γι' αυτό? Το bilberry, Vaccinium myrtillus, είναι ένα συγγενής του βατόμουρου, αλλά με πιο βαθύ χρώμα, πιο έντονη γεύση και σύμφωνα με την επιστημονική κοινότητα, πιο πλούσιο θρεπτικό προφίλ. Φύεται κυρίως στη Βόρεια και Κεντρική Ευρώπη, συχνά σε ψυχρότερα κλίματα και έχει χρησιμοποιηθεί από παλιά ως φυσικό φάρμακο για διάφορες παθήσεις. Το χαρακτηριστικό του είναι οι ανθοκιανίνες, τα ισχυρά αντιοξυδωτικά που δίνουν στο μούρο αυτό το βαθύ μπλε χρώμα. Το bilberry και η υγεία των ματιών. Ένας έρωτας επιστημονικά τεκμηριωμένος. Πάμε στο πιο πολύ συζητημένο σημείο, τα μάτια. Αν το bilberry είχε βιογραφικό, ο τίτλος του θα ήταν «Ο ειδικός στην υγεία των ματιών». 1. Ανθοκιανίνες και νυχτερινή όραση. Η φήμη του bilberry για τη βελτίωση της νυχτερινής όρασης ξεκίνησε από παλιές ιστορίες Βρετανών πιλότων στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι οποίοι έτρωγαν μαρμελάδα bilberry για να βλέπουν καλύτερα στις νυχτερινές τους αποστολές. Εντάξει, ίσως να είναι λίγο υπερβολές της εποχής, αλλά το ενδιαφέρον της επιστήμης άναψε. Νεότερες έρευνες δείχνουν ότι οι ανθοκιανίνες μπορεί να βοηθούν στην ταχύτερη αναγέννηση της ροδοψίνης, μιας χρωστικής που βρίσκεται στα ραβδία του αμφιβληστροειδούς και είναι υπεύθυνη για την όραση στο σκοτάδι. Με απλά λόγια, βοηθάει τα μάτια να προσαρμόζονται πιο γρήγορα όταν μπαίνεις από το φωτεινό διάδρομο στο σκοτεινό σαλόνι, ειδικά όταν δεν έχεις υπολογίσει που άφησες το τραπεζάκι και πας κατευθείαν επάνω του. Αν και δεν συμφωνούν όλες οι μελέτες απόλυτα, υπάρχει ένα υποστηρικτικό πλαίσιο τεκμηρίωσης που δείχνει ότι η τακτική λήψη εκχυλισμάτων bilberry μπορεί να προσφέρει βελτίωση σε άτομα με προβλήματα νυχτερινής όρασης, κουρασμένα μάτια ή ανθρώπους που δουλεύουν πολύ με οθόνες. 2. Μείωση οξυδωτικού στρες στα μάτια. Ο αμφιβληστροειδής είναι ένας από τους πιο ευαίσθητους ιστούς στο σώμα. Εκτίθεται συνεχώς σε φως, ρύπανση και υψηλό στρες, οπότε είναι σαν να ζει μόνιμα σε περιβάλλον γεμάτο νευρικές καταστάσεις. Εδώ έρχονται οι αντιοξυδωτικές δυνάμεις του bilberry. Μελέτες έχουν δείξει ότι οι ανθοκιανίνες του bilberry μπορούν να μειώσουν το οξυδωτικό στρες, τη φλεγμονή, την καταπώνηση από μπλε φως. 3. Πρόληψη εκφυλιστικών παθήσεων της όρασης. Αρκετές έρευνες δείχνουν ότι η μακροχρόνια χρήση bilberry μπορεί να συμβάλλει προληπτικά ή υποστηρικτικά σε καταστάσεις όπως ηλικιακή εκφύλιση οχράς κοιλίδας, διαβητική αμφιβληστροειδοπάθεια, γλαύκομα. Δεν μιλάμε για θαυματουργό ίαμα, μην περιμένεις να φας ένα μπολ να δεις σαν αετός μέσα στη νύχτα, αλλά τα αντιοξυδωτικά του μούρου φαίνεται να προστατεύουν τα αγκία του ματιού και να βελτιώνουν την κυκλοφορία στον αμφιβληστροειδή. Με λίγα λόγια, κάνει συντήρηση στο οπτικό συνεργείο. 4. Ξηροφθαλμία και κουρασμένη όραση από οθόνες. Να το πούμε ξεκάθαρα, έχουμε βάλει τα μάτια μας να δουλεύουν υπερορίες. Υπολογιστές, κινητά, τηλεοράσεις, τάμπλετ, όλο το 24ωρο. Σε δοκιμές όπου χρησιμοποιήθηκαν συμπληρώματα bilberry, πολλοί συμμετέχοντες ανέφεραν λιγότερη αίσθηση καψίματος, λιγότερη ξηρότητα, καλύτερη οπτική συγκέντρωση ακόμα και μετά από πολύ ωρή χρήση οθόνης. Οι ειδικοί αποδίδουν αυτό το αποτέλεσμα στην επίδραση που έχουν οι ανθοκιανίνες στα αγκία του ματιού και στο δακρυϊκό φραγμό. Πέρα από τα μάτια όμως, και τα υπόλοιπα ωφέλη του bilberry το καθιστούν μοναδικό ένα. Καρδιαγγειακή υγεία. Οι αντιοξυδωτικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές του φαίνεται να συμβάλλουν σε καλύτερη λειτουργία των αιμοφόρων αγκίων, μείωση της LDL οξύδωσης, βελτίωση της κυκλοφορίας. Με λίγα λόγια, λειτουργεί σαν φυσικό λίπασμα για τα αγκία σου 2. Σάκχαρο και μεταβολισμός. Κάποιες μελέτες δείχνουν ότι το bilberry μπορεί να υποστηρίξει καλύτερη ευαισθησία στην ινσουλίνη, πιο σταθερά επίπεδα σακχάρου μετά το γεύμα. Η δράση του εδώ σχετίζεται και πάλι με τις ανθοκιανίνες, οι οποίες είναι σαν υπερδραστήριοι μικροί στρατιώτες που ρυθμίζουν διάφορες μεταβολικές διεργασίες και δεν σηκώνουν πολλά. 3. Εγκέφαλος και γνωστική λειτουργία. Το bilberry έχει μελετηθεί και για τον πιθανό ρόλο του στη μνήμη και στη νοητική διάβγεια. Τα αντιοξυδωτικά του ίσως βοηθούν στην προστασία
δημιουργία νευρικών κυτάρων από φθορά, βελτιώνοντας τη μικροκυκλοφορία στον εγκέφαλο. Με άλλα λόγια, όταν έχεις να σκεφτείς 10 πράγματα ταυτόχρονα, το Bilberry φαίνεται να βοηθά να μείνουν όλα οργανωμένα εκεί πάνω. 4. Πεπτικό σύστημα. Στην παραδοσιακή ιατρική, το Bilberry χρησιμοποιήθηκε για ήπιες γαστρεντερικές ενοχλήσεις. Το γεγονός ότι περιέχει τανίνες το καθιστά χρήσιμο σε περιπτώσεις διάρειας, ενώ παράλληλα συμβάλλει στη γενικότερη ισορροπία του εντέρου. Πώς να εντάξεις το Bilberry στην καθημερινότητά σου? Οι επιλογές είναι απλές: φρέσκα ή κατεψυγμένα μούρα, ιδανικά για γιαούρτι, βρώμη ή smoothies. Συμπληρώματα σε κάψουλες ή ταμπλέτες, για όσους θέλουν συγκεντρωμένη δόση ανθοκιανινών. Τσάι Bilberry, χαλαρωτικό και γευστικό. Εκχυλίσματα ή σιρόπια για μια πιο εύκολη καθημερινή δόση. Μικρή συμβουλή: όπως με κάθε φυσικό προϊόν, τα καλύτερα αποτελέσματα έρχονται με συνέπεια. Όχι με την τακτική «θυμάμαι να το πάρω μία φορά την εβδομάδα και περιμένω θαύματα». Υπάρχουν παρενέργειες. Γενικά το Bilberry θεωρείται ασφαλές. Ωστόσο, μην το συνδυάζεις απερίσκεπτα με αντιπικτικά, γιατί οι ανθοκιανίνες μπορεί να επηρεάσουν την πήξη. Μην το παρακάνεις με υπερβολικές δόσεις σε μορφή συμπληρώματος. Αν ακολουθείς κάποια θεραπεία ή έχεις χρόνιο πρόβλημα υγείας, καλό είναι να το συζητήσεις με ειδικό. Και τελικά, αξίζει το Bilberry τη φήμη του? Με βάση όσα γνωρίζουμε από έρευνες, η απάντηση είναι μάλλον ναι. Δεν είναι μαγικό φίλτρο, δεν αντικαθιστά ιατρική φροντίδα, αλλά αποτελεί μια εξαιρετική προσθήκη στην καθημερινή διατροφή. Ιδιαίτερα για όσους θέλουν να υποστηρίξουν την υγεία των ματιών τους, να προστατεύσουν τον οργανισμό τους από οξυδωτικές φθορές και να δώσουν ένα φυσικό boost στο σώμα.